Τα θετικά του ευρώ είναι η σταθερότητα που σου προσφέρει, το ότι είσαι σε μια μεγάλη οικογένεια που λίγο έμμεσα είναι μια μεγάλη οικονομία. Και τούτο φαίνεται λίγο στο ότι τα τελευταία χρόνια ήρθαν πάρα πολλές εταιρείες στην Κύπρο, οι οποίες ίσως να μην έρχονταν αν είχαμε τη δική μας λίρα. Το ότι φαίνεται πολλά πιο αξιόπιστο σε μια εταιρεία να έρθει στην Κύπρο που την ώρα που ξέρει ότι είσαι κάτω από την ομπρέλα του ευρώ. Έρχονται ναι για να κερδίσουν το 10% φορολογία που είχαν στα κέρδη τους, αλλά και το ότι είχαν μια σταθερή οικονομία η οποία θα ξυπνούσαν μια ημέρα το πρωί και να χάσουν όλα όσα είχαν, αν και έγινε τώρα. Το μεγάλο αρνητικό του να μπεις, να παραχωρήσεις τα δικαιώματα σου και να μπεις στο ευρώ είναι ότι παραχωρείς όλο το σχεδιασμό που κάνεις για νομισματική πολιτική. Πλέον δεν μπορείς να τυπώσεις χρήμα, δεν μπορείς να πεις θέλω ρευστότητα στην αγορά και τυπώνω χρήμα και γεμώνω την αγορά ρευστότητα. Πρέπει όλο σου το πλάνο και όλος ο προϋπολογισμός της χρονιάς να βγαίνει από τα έσοδα και τα έξοδα του κράτους.